στην Ελλάδα φτιάχνονται και drones και δορυφόροι και νανοδορυφόροι από ελληνικά χέρια. Ο κύριος Λάπας είναι από τους επικεφαλείς του προγράμματος δημιουργίας, κατασκευής και εκτόξευσης ελληνικών δορυφόρων. Για πρώτη φορά αμυγός ελληνικών δορυφόρων. Έχουν εκτοξευτεί ήδη 19, κύριε καθηγητά, 18. Είναι 18, συνολικά 24 δορυφόροι που κατασκευάστηκαν σε 18 μήνες. Ναι, από το Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης και το Είναι δορυφόροι που είναι για μετεωρολογικά ζητήματα, για τηλεπικοινωνίες, για ποιο πράγμα είναι? Είναι για πολλές εφαρμογές. Είμαστε η πρώτη χώρα, για παράδειγμα, που έχει φτιάξει και έχει επιχειρησιακούς δορυφόρους για την ανίχνευση πυρκαγιών. Είναι ένα project με την Euroratech, το οποίο συμμετέχει το Πανεπιστήμιο Αθηνών. Κατασκευάστηκαν αυτοί οι δορυφόροι στη Γερμανία και στην Ελλάδα και είναι τώρα σε τροχιά. Οι δικοί μας οι 3 νανοδορυφόροι Ερμής κατασκευάστηκαν μέσα στο Ελληνικό Πανεπιστήμιο από μια μικρή εθνική Ελλάδος. Έχουμε δηλαδή τη συμμετοχή του Πανεπιστημίου Πατρών, Αιγαίου, το Εθνικό Στεροσκοπείο Αθηνών και την Ocu Technology, μια πολύ καινοτόμα εταιρεία. Οι 3 νανοδορυφόροι λοιπόν αυτοί εκτοξεύτηκαν 30 Μαρτίου από τη SpaceX στην Καλιφόρνια. Είναι σε τροχιά και μάλιστα μπορούμε να το δείξουμε και κάποια στιγμή. Έχουμε την πρώτη ελληνική δορυφορική εικόνα φτιαγμένη από ελληνικά χέρια και μυαλά. Είναι η φωτογραφία της Κεφαλονιάς, η οποία αποδεσμεύτηκε πριν από περίπου 2 εβδομάδες.